επιστημονική μέθοδος. Τώρα, πριν τελειώσουμε το μάθημα για σήμερα, σας έχω μια εργασία. Όλοι σας πρέπει να ετοιμάσετε ένα επιστημονικό πείραμα σε θέμα ειδικής επιλογής, την οποία θα παρουσιάσετε στην τάξη την Τρίτη, μ' ακούσατε? Ησυχάστε! Αυτή είναι η τελευταία εργασία του εξαμήνου και θα είναι σημαντική για τον τελικό βαθμό σας, καταλάβατε? Ναι, Βέρα. Δηλαδή, πόσο σημαντική δεσποινής Ράιτ, γιατί είμαι κλεισμένη για τα καλά αυτή τη βδομάδα. Μανικιούρ, κουρά ομορφιάς. Θεραπεία με ηλεκτροσόκ. Ρενάτα, είσαι το τελευταίο άτομο που θα έπρεπε να γελάει. Αν δεν πας καλά, οι συμμαθητές σου θα προχωρήσουν χωρίς εσένα. Ο Μίλτον απ' την άλλη έχει πάει τόσο καλά που αν η εργασία του είναι στο σύνηθες επίπεδο, έχω αποφασίσει να τον προτείνω για εισαγωγή στην Νεανική Ακαδημία Επιστημών. Να μ' ακούσατε? Ο Μίλτον σε διαφορετικό σχολείο. Όχι. Κοιτάξε χωρίς τη Ρενάτα. Μόλις άρχισα να το σηκώνω αυτό εδώ, ήξερα ότι θα ήταν από αυτά που μια φορά τα πιάνεις και σε κάνουν διάσημο. Κοίτα κάτι δοντέρες! Όχι, η εργασία μου. Όχι, τέρας, παραλίγο να την καταστρέψεις. Όχι ότι έχει σημασία έτσι κι αλλιώς. Γιατί απελπισία είναι αυτό το πράγμα. Τι έχεις εκεί πέρα, Ρενάτα? Είναι η εργασία μου για τη φυσική. Βλέπεις, αν ρίξω αυτό εδώ μέσα και ακουμπήσω αυτά τα πραγματάκια το ένα στο άλλο, υποτίθεται ότι πρέπει να δημιουργηθεί μια αστραπή καταιγίδα σε αυτό το διάλογο. Αλλά μπα, δεν δουλεύει. Και βέβαια δεν δουλεύει. Το τέρας από εδώ πάντα ταράζεται όταν πλησιάζει βορειοανατολικός. Και δεν μου φαίνεται και πολύ θυμωμένος τώρα. Ποτέ δεν θα κάνω αυτό το πράγμα να δουλέψει. Τότε ο επιστήμονας λέει, δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις μαγειρική σόδα γι' αυτό. Το πιασες, μαγειρική σόδα. Γιατί δεν προσέχεις αυτό το πράγμα? Έτσι είναι να χρησιμοποιείς το κεφάλι σου, Ρενάτα. Καλύτερα να κάνεις το ίδιο με την εργασία σου. Αλλιώς δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση σου. Στην πραγματικότητα δεν θα ήθελα να είμαι στη θέση σου έτσι κι αλλιώς. Γύρνα στο παιχνιδάκι σου, Βέρα. Πώς πάει η εργασία σου, Ρενάτα? Χάλια, εντάξει. Δεν μπορώ να φτιάξω καταιγίδα, δεν μπορώ να φτιάξω ούτε ένα σύννεφο, ούτε μια ψυχάλα. Η δικιά σου πώς πάει? Προχωράει μια χαρά. Επέλεξα να παρουσιάσω μερικές βασικές αρχές οργανικής χημείας. Μπράβο σου λοιπόν. Καλά να περνάς στο καινούριο σου σχολείο, την Νεανική Ακαδημία Επιστημών, χωρίς εμένα. Ρενάτα, άσχετα με το πόσο καλά πάω στην εργασία μου, μπορεί να χωριστούμε το επόμενο εξάμηνο έτσι κι αλλιώς, αν εσύ δεν πας καλά. Εγώ δεν το θέλω. Εσύ? Όχι, αλλά εσύ δεν θέλεις να πας στην Νεανική Ακαδημία Επιστημών? Αν πάω εκεί, η φυσική και η χημεία δεν θα έχουν πια πλάκα, θα είναι δουλειά. Και δεν θα ήθελα να θυσιάσω την εκπαίδευσή μου στα άλλα μαθήματα. Όχι, δεν θα το ήθελες αυτό. Βέρα, τι γίνεται με την μπάλα? Και τι να κάνουμε? Λοιπόν, εγώ πρέπει να αποτύχω και εσύ να πας καλά. Δεν καταλαβαίνω ποιο είναι το δικό σου πρόβλημα. Για μένα είναι πολύ εύκολο να αποτύχω. Και το να πάω καλά δεν είναι πρόβλημα για μένα, άρα τι θα έλεγες να κάναμε ο ένας την εργασία του άλλου? Λοιπόν, τι υποτίθεται ότι πρέπει να συμβεί εδώ? Αν όλα πάνε καλά, θα μετατρέψουμε το γάλα σε πλαστικό. Γάλα σε πλαστικό! Ναι, γάλα σε πλαστικό. Είναι μια λειτουργία της οργανικής χημείας, της επιστήμης της χημικής αντίδρασης του άνθρακα, της βασικής μονάδας δομής όλων των ζωντανών οργανισμών. Άστα αυτά! Δουλεύει! Αυτό πρόκειται να ανακαλύψουμε. Αν δουλέψει, μια πλαστική μπάλα θα κυλήσει από αυτήν εδώ του τσιλίδι. Μπράβο! Ωραία! Τώρα θα σου δείξω πώς να το στείνεις. Το στήσιμο είναι πολύ σημαντικό, γι' αυτό πρόσεξε καλά.
Οκ. Η θερμότητα μετατρέπει τα λίπη στο γάλα σε λαστιχοειδές, όχι, πλαστικοειδές υλικό, σε μια επίδειξη μιας αντίδρασης οργανικής χημείας. Όπως θα δείτε, Μα τι, ξέρω εγώ, έκανα ό,τι είπες. Στόπα, ότι το στήσιμο είναι πολύ σημαντικό. Αυτή η φλόγα έπρεπε να βρίσκεται ψηλότερα και η βαλβίδα συμπυκνώσεως πρέπει να είναι στην όρθια θέση. Εντάξει, προσπαθώ. Δούλεψε! Μπράβο, σειρά μου τώρα, έτσι. Ορίστε, ρίχνοντας λοιπόν αυτό το υγρό εδώ μέσα και ακουμπώντας αυτά τα καλώδια μεταξύ τους, νέφοι καταιγίδας θα σχηματιστούν σε αυτήν εδώ τη γυάλα, παράγοντας αστραπές και... Μα τι έκανες! Υποτίθεται πως δεν έπρεπε να δουλέψει. Το ξέρω, αλλά όταν είδα ότι είχες λάθος την πηγή ενέργειας, έπρεπε να το φτιάξω. Βασικά, ο στατικός ηλεκτρισμός θα ήταν πιο αποδοτικός τρόπος. Υποτίθεται ότι πρέπει να το κάνεις λάθος, θυμάσαι. Συγγνώμη, θα το φτιάξω. Μην το φτιάξεις! Εννοώ, θα το σπάσω. Το μόνο που πρέπει να κάνω είναι να αλλάξω αυτήν εδώ τη σύνδεση όπως την είχες και... Μίλτον, είσαι ιδιοφυΐα! Αυτή τη φορά δεν είμαι. Και έτσι θα δείτε ότι η υγρασία του αέρα έχει ισχυρές συνέπειες στην ικανότητα ορισμένων προϊόντων περιποίησης των μαλλιών να διατηρούν το κράτημά τους. Πολύ ωραία, Βέρα, σε ευχαριστούμε. Μπούλι, θα μας παρουσιάσεις τη δική σου εργασία, σε παρακαλώ. Εντάξει. Έλα εδώ εσύ. Βλέπετε. Πολύ καλά, Μπούλι. Τριβώντας το μπαλόνι πάνω στα μαλλιά του Μίλτον, δημιούργησες ένα πεδίο στατικού ηλεκτρισμού. Αυτό το πεδίο είναι αρκετά δυνατό να συγκρατήσει το βάρος του μπαλονιού πάνω στην επιφάνεια του πίνακα. Όμως ο Μίλτον, παρόλο που είναι και αυτός φορτισμένος με στατικό ηλεκτρισμό, είναι βαρύς για να συγκρατήσει αυτό το στατικό πεδίο. Εντάξει, Μπούλι, πολύ καλά. Μίλτον, μια και είσαι ήδη όρθιος, γιατί την παρουσιάζεις εσύ τώρα? Λοιπόν, ορίστε το τίποτα. Χριστός και Απόστολος. Σημαίνει τίποτα, Ρενάτα. Δεν μου φαίνεσαι καθόλου καλά, ξέρεις. Περιμένουμε, Μίλτον. Δεν έχουμε όλη τη μέρα στη διάθεσή μας. Ξεκίνασε, παρακαλώ. Αυτή είναι μια μηχανή μετατροπής γάλατος σε πλαστικό, παρουσιάζοντας αρχές της οργανικής της μετατροπής γάλατος σε πλαστικό και είναι... Ναι. Η προκύπτουσα πλαστικοειδής μπάλα πρέπει να κυλήσει από αυτήν εδώ την τζουλήθρα. Δεν μου φαίνεται να δούλεψε το πολύπλοκο πείραμά σου, Μίλτον. Είμαι πολύ απογοητευμένη, ξέρεις. Ναι, κι εγώ επίσης. Ρενάτο, υποθέτω ότι θα μπορούσες να προχωρήσεις και εσύ την παρουσίασή σου. Έλα λοιπόν. Τι θα κάνω? Πρέπει να κάνω αυτό το πράγμα να δουλέψει τώρα. Το βρήκα. Θυμάσαι τι σου είπα για το στατικό ηλεκτρισμό? Άκου λοιπόν τι θα κάνεις. Έλα, Ρενάτα, περιμένουμε. Εντάξει, αλλά ελπίζω να δουλέψει. Η ιδέα εδώ είναι να κάνουμε να συμβεί μια καταιγίδα μέσα σε αυτή τη γυάλα. Δηλαδή περίπου μια καταιγίδα. Βασικά κάτι σαν αστραπή. Εδώ θα μπορούσαμε να χρησιμοποιήσουμε τριβή με αυτά τα μεταλλικά μέρη για να δημιουργήσουμε την καταιγίδα. Στην ουσία είναι πιο αποδοτικό να χρησιμοποιήσουμε στατικό ηλεκτρισμό. Έτσι,
Αν ακουμπήσω αυτό εδώ το μπαλόνι σε αυτό το πηλίο, ο στατικός ηλεκτρισμός θα δημιουργήσει μια ανισορροπία και τότε μια λάμψη αστραπής. Πρώτο, Θαυμάσια, Ρενάτα! Όχι μόνο μιμήθηκες μια στραπή καταιγίδας, αλλά το έκανες και με τον πιο αποδοτικό τρόπο, χρησιμοποιώντας μια διαθέσιμη πηγή ενέργειας. Καταπληκτική δουλειά! όχι! Ακριβώς, Βέρα. Να, πιάσε αυτό.